Να καλησπέρισουμε τον Κωνσταντίνο Φιλιππίδη, πρόεδρο του Ομίλου Ενεργών Νεοφλόρινας και νόμιμου εκπροσώπου του EDIS της Δυτικής Μακεδονίας. Έχουμε να συζητήσουμε αρκετά και με την επικαιρότητα. Καλησπέρα κύριε Φιλιππίδη. Καλησπέρα κύριε Πλάτσο, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Τι είναι ο ΕΝΕΦ καταρχάς για τους μη γνωρίζοντες, έτσι, ο δραστήριος όμιλος για τη δράση του οποίου θα μιλήσουμε βέβαια στη συνέχεια. Ο Όμιλος Ενεργών Νεοφλόρινας είναι ένας φορέας νεολαίας, ένας φορέας της κοινωνίας των πολιτών, που δραστηριοποιείται στη Δυτική Μακεδονία. Ξεκινήσαμε πριν από 14 περίπου χρόνια στη Φλόρινα, αλλά πλέον και με την υποδοχή του Europe Direct Δυτικής Μακεδονίας, τουλάχιστον για τα τελευταία 7 χρόνια, αγκαλιάζουμε το σύνολο των νέων της Δυτικής Μακεδονίας και λαμβάνουμε πρωτοβουλίες που αφορούν άλλοτε την εξωστρέφεια μέσω των προγραμμάτων κινητικότητας και του Erasmus+, αλλά και δράσεις τοπικής σημασίας, όπως και το επικείμενο συνέδριο για τη μετάβαση, οι τοπικές δράσεις αλληλεγγύης, ο εθελοντισμός και γενικά η προαγωγή των νέων του τόπου μας, προκειμένου να μπορέσουμε να δώσουμε ευκαιρίες σε όλους τους νέους, είτε προέρχονται από την Δυτική Μακεδονία, είτε είναι φοιτητές, είτε θέλουν να επισκεφθούν τη Δυτική Μακεδονία. Όταν λέμε νέους, μιλάμε τώρα ηλικίες 18-30. Ξεκινάμε από πολύ πιο μικρές ηλικίες, καθότι οι δράσεις μας ξεκινούν από τα 6-7 χρόνια για τους μικρούς μας φίλους, αλλά και ο περιορισμός όσον αφορά το όριο, το ηλικιακό, δεν κλείνει στα 30 ούτε στα 35, γιατί όλοι όσοι ασχολούμαστε πλέον με την νεολαία έχουμε και εμείς τις ευκαιρίες μας να δώσουμε από τις γνώσεις μας, από την εμπειρία μας, το λιθαράκι τους, ώστε να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Εξάλλου, και εγώ όταν είχα ξεκινήσει και εμείς όταν είχαμε ξεκινήσει τον Όμιλο Ενεργών Νεοφλόρινας πριν από 14 χρόνια, ήμασταν πολύ κάτω των 30 ετών. Πώς το ξεκίνησατε αλήθεια αυτό τώρα κύριε Φιλιππίδη? Είχα την απορία αυτή και ήθελα να σας το ρωτήσω. Πώς ξεκίνησε και γιατί στη Φλόρινα, υποθέτω, επειδή εκεί είχατε την ευαισθησία, την ανησυχία να το ξεκινήσετε, έτσι? Ναι, είναι ξεκάθαρο ότι το γεγονός ότι φαινόταν από τα τέλη της δεκαετίας του 2010 ότι από τα τέλη της δεκαετίας του 2000, γιατί ξεκινήσαμε κοντά στο 2008-2009, βλέπουμε την ανάγκη για να αλλάξουμε την νοοτροπία και τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε οι νέοι άνθρωποι, να δώσουμε ευκαιρίες στους ανθρώπους μας για να μπορέσουμε να έχουμε αυτές τις ευκαιρίες που έχουν πολλοί άλλοι νέοι σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Οπότε η σκέψη μας ήταν προφανώς να ενεργοποιήσουμε δημοκρατικά τους νέους ανθρώπους να συμμετέχουν στις αποφάσεις σε πολιτικό επίπεδο, όχι απαραίτητα να είναι υποψήφοι, αλλά να μπουν μέσα στα πολιτικά δρόμενα με την άποψή τους, με τη γνώμη τους, να αναπτύξουμε το διάλογο, την συζήτηση, προκειμένου να καταθετηθούν προτάσεις που θα φέρουν και θα δώσουν λύσεις στα προβλήματα της νεολαίας. Δηλαδή, μπορώ να πω ότι κατά μία έννοια είδαμε ότι χρειάζεται στο μέλλον μια πραγματικά συστρατευμένη δράση των ανθρώπων για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε ό,τι έρχεται και ό,τι ήρθε τελικά όλο αυτό το τέλος. Να σημειώσω εγώ ότι είναι πολύ θετικό ότι δημιουργήθηκε ο όμιλος αυτός, ο οποίος ηρίστον παρόδο έχει διάρκεια, γιατί βλέπουμε ανάλογες πρωτοβουλίες να διαρκούν 2-3-5 χρόνια. Εδώ μιλάμε ήδη για 14 και στον ορίζοντα ακόμη περισσότερα και πλέον, έτσι, έχει επεκταθεί η δράση. Και δεύτερον, ότι δείχνει πραγματικά την περιφερειακή διάσταση και με τις δράσεις σας φυσικά. Γιατί να μην η Δυτική Μακεδονία μόνο ένα μικρό υδροκέφαλο κράτος με πρωτεύουσα την Κοζάνη. Και είναι πολύ βασικό αυτό και γι' αυτό ρώτησα για τη Φλόρινα. Υπάρχει αυτή η περιφερειακή διάσταση, την οποία την κάνετε πράξη εσείς σαν όμιλος, από ό,τι έχω καταλάβει, έτσι? Αυτό ακριβώς. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, στη Φλόρινα, πολύ σωστά το αναφέρατε, στη Φλόρινα δεν ζουν μόνο Φλωρινιώτες, ούτε στη Κοζάνη μόνο Κοζανίτες. Όπως και το ίδιο συμβαίνει και για όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η Φλόρινα υποδεχόταν εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες πάρα πολλούς φοιτητές από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Η Φλόρινα και η Δυτική Μακεδονία επίσης είναι η πύλη της Ευρώπης. Το λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια κι αυτό. Άρα εμείς έπρεπε να λάβουμε μια πρωτοβουλία που θα αναδείκνυε τον τόπο μας και θα αναδείκνυε το σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας, γιατί αυτό το σκοπό έχει. Δηλαδή το γεγονός ότι ακόμα και η Ευρώπη στηρίζει σε περιφερειακό επίπεδο τις περιοχές, αυτό έπρεπε να γίνει αντιληπτό πολύ νωρίτερα ίσως και από την
τοπική αυτοδιοίκηση, την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, προκειμένου να υπάρχει αυτή η συνέργεια των θεσμών και των φορέων για να προχωρήσουμε μπροστά. Έχετε συνεργασία αγαστή τα τελευταία χρόνια? Είχατε πάντα με τους Δήμους και την περιφέρεια ή τις νομαρχίες παλαιότερα? Όπως όλα στήριξαν, τα... σας βοήθησαν σε αυτό το εγχείρημα? Κοιτάξτε να δείτε, είναι κάποια πράγματα ή κάποιες καταστάσεις που πρέπει να τις κατακτήσεις. Δυστυχώς δεν ήταν εύκολο από την αρχή, και σε κεντρικό επίπεδο και σε περιφερειακό και τοπικό. Θεωρώ ότι είναι για τον τρόπο με τον οποίο κινεί τα πράγματα στη χώρα μας το προηγούμενο διάστημα, κάτι το οποίο είναι σύνηθες, να το πω έτσι απλά, το να μην στηρίζονται τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Αλλά από εκεί και πέρα, νομίζω ότι έχουμε καταλάβει όλοι μας το πόσο σημαντικό είναι να στηρίξουμε την νεολαία και ιδιαίτερα θεσμούς που, όπως πολύ σωστά είπατε, έχουν διάρκεια. Έχουν διάρκεια και έχουν ποιότητα στις δράσεις τις οποίες κάνουν όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί ο Όμιλος Ενεργών Νέων Φλόρινας στηρίζεται σε ανθρώπους, νέους ανθρώπους, ανθρώπους που έχουν όρεξη, οι οποίοι έχουν, να το πω απλά, και την εμπειρία και τη γνώση και σε επίπεδο επαγγελματικό και ακαδημαϊκό και μπορούν να στηρίξουν πολύ, πολύ σωστά κάθε επιχείρημα και κάθε πρόταση η οποία γίνεται. Δηλαδή με ένα επιστημονικό περίγραμμα, να το θέσω. Πρέπει βέβαια να καταθέσω και την προσωπική μου άποψη, βλέποντας και, για παράδειγμα, και πάρα πολλά νέα παιδιά από Κοζάνη που συμμετέχουν και από το Λεμαίδα. Δηλαδή, είναι ακριβώς αυτή η περιφερειακή διάσταση που βάζετε και θέλετε να βάλετε ακόμη περισσότερο, έτσι δεν είναι? Συμμετέχουν πάρα πολλοί εθελοντές από Κοζάνη, από Πτολεμαϊδα, από Καστοριά, από Γρεβενά. Είναι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι πάρα πολλοί από αυτούς, επειδή είχαμε και μια συνεργασία στο πλαίσιο της πρακτικής άσκησης των φοιτητών του παιδαγωγικού τμήματος, στους οποίους σε περιόδους στις οποίες δεν είχαν πουθενά αλλού να κάνουν την τρίμηνη πρακτική τους άσκηση, εμείς σφίξαμε τα δόντια και δεχτήκαμε πάνω από 250 φοιτητές. Αυτό θα ρωτούσα. Το αμέσως επόμενο ερώτημα θα ήταν αυτό, η συμμετοχή των φοιτητών. Αν υπάρχει και ποια είναι. Υπάρχει αρκετά μεγάλη συμμετοχή των φοιτητών ειδικά στην περιφέρεια στη Φλόρινα, αλλά εμείς στηρίξαμε από την πρώτη στιγμή διοργανώσεις όπως το Περιφερειακό Συμβούλιο Νεολαίας Κοζάνης, προσομοίωση Δημοτικού Συμβουλίου Νεολαίας Καστοριάς. Διοργανώσαμε εμείς δράσεις παρεμφερείς στο Αμίντεο, για παράδειγμα, με τη διοργάνωση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου, του Νεολαίας του Δήμου Αμίντεου. Το ίδιο κάναμε και στη Καστοριά. Οπότε, από τη στιγμή που το ξεκινήσαμε, δώσαμε το παράδειγμα και εν συνεχεία, δεν είπαμε είναι δικιά μας αποκλειστικότητα αυτή η ιδέα. Οπότε, πήγαμε κατευθείαν και στηρίξαμε. Και θα στηρίξουμε κάθε προσπάθεια νέων ανθρώπων, προκειμένου να υπάρχουν πολλές περισσότερες οργανώσεις νέων στη Δυτική Μακεδονία, για να στηρίξουν τον τόπο τους και να μείνουν μέσα στον τόπο. Τα πιο δύσκολα χρόνια ήταν και τα πρώτα, και το συνδυάζω και με την εποχή των μνημονίων και της δυσπιστίας τότε που βλέπαμε παντού για τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι, και σε τοπικό επίπεδο φυσικά. Τοπικό μιλάω για Δυτική Μακεδονία, όχι για Φλόρινα μόνο. Ναι, υπήρχε τεράστια δυσκολία, αλλά εγώ θα δώσω και μία ακόμα παράμετρο. Η περίοδος ήταν πολύ δύσκολη και για όλους εμάς, τους οποίους προσπαθούσαμε με κάθε τρόπο να πείσουμε και φορείς από το εξωτερικό, για το πόσο διαφορετικοί ήμασταν σε σχέση με το τι συνέβαινε εκείνη την περίοδο στην Ελλάδα. Υπήρχε δυσπιστία, δηλαδή ένθεν κακήθεν. Υπήρχε από όλο το φάσμα στην Ευρώπη. Υπήρχε μια δυσπιστία όσον αφορά όταν ερχόταν κάποιος φορέας, οποιοσδήποτε φορέας από την Ελλάδα. Οπότε είχαμε διπλό, να το πω, κλείσιμο μαρκάρισμα σε αυτό το επίπεδο. Έχει βελτιωθεί σαφώς το κλίμα, υποθέτω, έτσι, τα τελευταία χρόνια σε αυτό το τομέα. Ένθεν κακήθεν πάλι. Ξεκάθαρα. Νομίζω ότι έχει κατανοηθεί ότι δεν γίνεται να έχουμε απ' έξω από τη λήψη των αποφάσεων και να μην λαμβάνουμε υπόψη τις ανάγκες της νεολαίας. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το γεγονός. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, θα πούμε πιο μετά και κλείνοντας και για το περίγραμμα αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη και με τις ιταλικές εκλογές. Οι νέοι στις περιφέρειες της Ευρώπης είναι το πρώτο συνέδριο Φόρουμ Νεολαίας στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, 7 με 9 Οκτωβρίου στη Φλόρινα. Περί τίνος πρόκειται, λοιπόν, για πείτε μας. Η αλήθεια είναι ότι αυτό που αναλάβαμε ως δράση το 2000 και μετά τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, στον ΟΗΕ το 2019 για την λήξη της εποχής του Λιγνίτη και ιδιαίτερα καιρό, ακριβώς, Μακεδονία,
Καταλάβουμε ότι είναι κάτι το οποίο και από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να εφαρμοστεί, αφού ήταν η περίοδος που εφαρμοζόταν υπογραφόταν η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία. Οπότε κατανοήσαμε ότι πρέπει στη συγκεκριμένη περίπτωση και μέσα σε αυτές τις τεκτονικές αλλαγές οι οποίες θα γίνουν στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα, δεν θα πρέπει να αφήσουμε αμέτωχους τους νέους ανθρώπους. Οπότε αμέσως υποβάλαμε μία πρόταση στο Erasmus Plus και στο Ίδρυμα Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης για να υποστηριχθεί μια δράση η οποία θα κινητοποιήσει τους νέους της Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό ξεκίνησε από το 2020. Αλλά λόγω COVID καθυστέρησε η διαδικασία, εκ των πραγμάτων καθυστέρησε αυτή η διαδικασία, η οποία μας πήγε κατά μία έννοια πίσω. Αλλά αυτό δεν αποτελεί μειονέκτημα, γιατί μέσα σε αυτό το διάστημα περισσότεροι από 50-60 νέοι γνωρίσαμε πάρα πολλούς νέους από όλη τη Δυτική Μακεδονία, γίνανε συμμέτοχοι αυτής της δράσης, για να φτάσουμε πλέον να έχουμε 7, 8, 9 Οκτωβρίου στη Φλόρινα το πρώτο φόρουμ νεολαίας, από το οποίο επιδιώκουμε επίσης να έχουμε και ένα αποτέλεσμα το οποίο θα αποτελεί και μια δέσμευση, ένα mandate, όπως λέγαμε και παλιά, το οποίο θα είναι δεσμευτικό για την τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση, ούτως ώστε ένα πράγμα από τα 10 που θα προτείνουμε να γίνει επιτέλους πράξη και πολιτική για την νεολαία. Πού θα διεξαχθεί το συνέδριο, σε ποιο χώρο? Το συνέδριο θα διεξαχθεί σε ένα πάρα πολύ όμορφο χώρο στο ξενοδοχείο Λίγκος, στην ταράτσα του ξενοδοχείου Λίγκος. Είναι ένα μοντέρνος χώρος. Η χωρητικότητα είναι τουλάχιστον 200 συμμετέχοντες, 200 νέους. Θα υπάρχει η παρουσία του αναπληρωτή υπουργού ανάπτυξης, του κ. Παπαθανάση. Την Παρασκευή, έτσι, το πρωί. Πρωί, μεσημεράκι. Το πρωί. Κατά τις 11 η ώρα θα ξεκινήσει τις εργασίες στο συνέδριο, 10 η ώρα. Θα είναι ο πρόεδρος του Πράσινου Ταμείου, ο κ. Σταθόπουλος. Θα είναι πιθανότητα ο κ. Καλλύρης, ο πρόεδρος του Πράσινου. Το οποίο Πράσινο Ταμείο συνεχώς εγκρίνει έργα και για τη Δυτική Μακεδονία και έχει μεγάλο ενδιαφέρον παρουσία του εδώ. Επίσης έχουμε και την πρώτη έγκριση που αφορά το Κέντρο Νεολαίας, Καινοτομίας και Εκπαίδευσης στη Δυτική Μακεδονία, που το οποίο θα γίνει στη Φλόρινα, και φορέας υλοποίησης είναι Όμιλος Ενεργών Νέων Φλόρινας. Είναι ένα όνειρο το οποίο είχαμε, ένα όραμα το οποίο είχαμε από την πρώτη μέρα που δημιουργήσαμε τον Όμιλο Ενεργών Νέων Φλόρινας, και πλέον θα είναι το πρώτο στην Ελλάδα, ένας πιλότος για το τι πρέπει να γίνει και στην υπόλοιπη Ελλάδα για να στηριχθεί η νεολαία, αλλά και το μοναδικό στα Βαλκάνια. Θα είναι ένα εξαιρετικό πραγματικά έργο, αν πετύχει, και από τα πρώτα έργα του Πράσινου Ταμείου σε αναπτυξιακό επίπεδο. Οι συμμετέχοντες, κύριε Φιλιππίδη, έχουν κλείσει, γιατί διαβάζω για τη συμμετοχή περισσότερων από 150 νέων. Δηλαδή, ή μπορεί και κάποιος που επιθυμεί να παρακολουθήσει τις εργασίες, κάποιος νέος από τη Φλόρινα, από την Τολεμαϊδα, από την Κοζάνη, αυτή τη στιγμή, αύριο μεθαύριο, να προσέλθει. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε ανοίξει τις αιτήσεις για όλη τη Δυτική Μακεδονία. Οι νέοι από τη Κοζάνη, την Πτολεμαϊδα, που είναι πιο μακριά από τη Φλόρινα, θα έχουν δωρεάν τη διαμονή, διατροφή κατά τη διάρκεια του συνεδρίου. Δυστυχώς δεν μπορούμε να φιλοξενήσουμε 150 νέους εκ των πραγμάτων, γιατί και η Φλόρινα και σε ξενοδοχειακές υποδομές δεν μπορούμε να πούμε, και η Δυτική Μακεδονία σε σύνολό της δεν συμμετέχει. Μάλλον δεν μπορεί να καλύψει τόσες μεγάλες ανάγκες. Οπότε, όσοι προλάβουν και κάνουν αιτήσεις και μπορέσουν να τους φιλοξενήσουμε, μέχρι στιγμής καλύπτουμε αυτόν τον αριθμό. Από εκεί και πέρα, οι αιτήσεις είναι ακόμα ανοιχτές. Θεωρώ ότι μέχρι την Τετάρτη, το πολύ την Πέμπτη, θα πρέπει να κλείσουμε για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε και όλους τους συμμετέχοντες για την άφηξη και για τα λοιπά. Για τους υπόλοιπους, υπάρχει δυνατότητα διαδικτυακής παρακολούθησης? Θα το θέλαμε και θα το επιθυμούσαμε πάρα πολύ αυτό. Προσπαθούμε να το διαμορφώσουμε και να το κάνουμε κάπως έτσι. Άρα παρόλα αυτά η εκδήλωση θα βιντεοσκοπηθεί. Επίσης θα έχουμε την ευκαιρία. Και επίσης θα έχουμε τουλάχιστον 4 νέους από άλλες περιοχές της Ευρώπης, όπως την Πολωνία, την Ιταλία και τις Βρυξέλλες. 3 φοβερούς φορείς νεολαίας, ευρωπαϊκούς και ακτιβιστές νεολαίας για το κλίμα και για την κλιματική αλλαγή. Οπότε θα έχουμε και ένα session με διερμηνία κανονικά για όσους νέους δεν μπορούν να κατανοήσουν τα αγγλικά, που δεν είναι αρκετά συνήθες για μια τέτοια περιοχή. Οπότε νομίζω ότι όλα αυτά μαζί θα έχουν δώσει ένα πολύ ωραίο μείγμα και θα έχουμε και βέβαια τα αποτελέσματα βιντεοσκοπημένα του συνεδρίου. Ένα από τα πιο κομβικά θέματα βεβαίως του προγράμματος του συνεδρίου, που επικεντρώνεται κυρίως στη μεταλλεγνητική εποχή και στην ανάπτυξη και στην καινοτομία, είναι η συμμετοχή της νεολαίας, όπως βλέπω, στις υπομετάβαση περιοχές. Καθαρά φυσικά αφορά και στη Δυτική Μακεδονία και κυρίως Κοζάνη, Πτολεμαϊδα, Φλόρινα. Επί της ουσίας,
είναι εφικτή συμμετοχή, θα υπάρχει συμμετοχή της νεολαίας σε αυτό το εγχείρημα, το οποίο καλώς κακώς, ακόμη και με την καθυστέρηση που θα υπάρξει να πολυγνωτοποιήσει λόγω των εξελίξεων στην ενεργειακή κρίση, θα γίνει, ήδη προχωρά. Είναι κομβική συμμετοχή της νεολαίας. Πολύ καλά κάνατε, επικεντρώνεται εδώ. Θα υπάρξει όμως η συμμετοχή αυτό το εγχείρημα? Η αλήθεια είναι ότι τουλάχιστον δύο φορές και στις συζητήσεις μας με το σχέδιο, με την Επιτροπή του Σχεδίου Δίκαιης Αναπτυξιακής Μετάβασης και με τον κύριο Μουσουρούλη, αλλά και η συμμετοχή μας στο διάλογο με προτάσεις και από το γεγονός ότι τουλάχιστον δύο προτάσεις του Μήλου Ενεργών Νέων Φλόρινας έγιναν αποδεχτές και είναι υλοποιήσιμες και υλοποιούνται, η μία στο Αμίνιο με το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας και η άλλη στη Φλόρινα, νομίζω ότι ακούγονται πλέον οι φωνές των νέων ανθρώπων, αλλά πρέπει να ακουστούν και σε περιφερειακό και τοπικό επίπεδο, με την έννοια ότι πρέπει να γίνουν πράγματα και από την τοπική αυτοδιοίκηση, προκειμένου να ενταχθούν πολιτικές για την νεολαία επικεντρωμένες εκεί ακριβώς που υπάρχει το πρόβλημα. Δηλαδή στο γεγονός ότι πρέπει να έχουμε σημαντική αναστροφή του brain drain, της φυγής των νέων ανθρώπων. Της εσωτερικής ειδικά πλέον φυγής, Αθήνα Θεσσαλονίκη. Δεν υπάρχουν πλέον νέοι. Δεν υπάρχουν πλέον νέοι άνθρωποι. Δηλαδή η αιμορραγία και η φυγή των νέων είναι τρομακτική. Είναι τρομακτικό. Το βλέπουμε εμείς στην Κοζάνη, το βλέπετε και εσείς στη Φλόρινα, το βλέπουμε παντού δηλαδή στην περιοχή μας. Είναι ξεκάθαρο. Εμείς ζητήσαμε, εμείς στηρίξαμε και με πρακτική άσκηση φοιτητές και άλλων τμήματων του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Δηλαδή θέλω να σας πω ότι από τα πενιχρά έσοδα που μπορούσαμε να έχουμε, ή μάλλον περισσεύματα από κάποια προγράμματα, στηρίξαμε αυτή την προοπτική, ούτως ώστε να έρχονται δύο τουλάχιστον νέοι να κάνουν πρακτική άσκηση, που σε στιγμές που καμία επιχείρηση, να το πω έτσι απλά, και εννοείται καμία επιχείρηση δεν έχει τη δυνατότητα να ανταπεξέλθει σε αυτό το κόστος, όμως το κάνουμε αυτό για να στηρίξουμε και το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Οπότε εδώ πέρα χρειάζεται να λειτουργήσει το τρίπτυχο Πανεπιστήμιο, Περιφερειακή Τοπική Αυτοδιοίκηση και Φορείς της Κοινωνίας των Πολιτών. Και πόσο καλύτερο μπορεί να λειτουργήσει αυτό, αν έχει έναν φορέα ή δύο ή τρεις φορείς νεολαίας, οι οποίοι έχουν την όρεξη, τη δύναμη, το όραμα να δημιουργήσουν πράγματα για τον τόπο τους. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό, συγγνώμη που σας διακόπτω, πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι βρεθήκαμε με την Επίτροπο Φερέιρα. Η οποία Επίτροπο Φερέιρα, ενώ ήταν η συνάντηση. Εννοείται την επίσκεψή της εδώ στην Κοζάνη και τις συναντήσεις που είχατε. Τον περασμένο Οκτώβρη, ο οποίος μας κάλεσε, και αυτό ήταν επίσης ένα πολύ σημαντικό γεγονός, γιατί έγινε μέσω του Europe Direct Δυτικής Μακεδονίας, το οποίο υποδεχόμαστε. Δηλαδή, εάν δεν είχαμε αυτή την ευρωπαϊκή διάσταση, αυτή την εξωστρέφεια, αυτό το πάθος να βοηθήσουμε εθελοντικά, γιατί στην ουσία χρηματοδοτούμε με την εργασία μας και με τις ώρες που δαπανάμε σε αυτό το έργο, δεν θα είχαμε αυτή την ευκαιρία. Οπότε η κυρία Φερέιρα από τα 15 λεπτά που ήταν η συνάντηση, κράτησε παραπάνω από μία ώρα και ένα τέταρτο για να ακούσει τους νέους ανθρώπους. Και εκεί νομίζω ήταν κομβικό σημείο για τη συμμετοχή της νεολαίας εδώ. Ήταν πολύ σημαντικό μια επίτροπος να προσπαθεί να πείσει μια ολόκληρη περιφέρεια ότι κοιτάξτε να δείτε, ακούστε αυτούς τους νέους ανθρώπους. Ακούστε, γιατί έχουν να πούνε πολλά και έχουν πολλές προτάσεις. Από την εμπειρία σας όλο αυτό το διάστημα, από το 19, από όπως είπατε σωστά, τέτοια περίοδο περίπου πριν 3 χρόνια από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΙΟΥ, ο Πρωθυπουργός εξήγηλε την απολιγνητοποίηση, μέχρι σήμερα, πιστεύετε και βλέπετε στην πράξη ότι οι ευρωπαϊκοί θεσμοί ενισχύουν, έχουν στρέψει την προσοχή της Δυτική Μακεδονία στην πράξη, θα ενισχύσουν και το Europe Direct της περιοχής γενικότερα, δηλαδή όλες αυτές τα συνέδρια, τα φόρουμ και τις προσπάθειες επί της ουσίας να στεφθεί με επιτυχία η δίκαιη μετάβαση, τέλος πάντων. Στις 8 Μαΐου είχα την ευκαιρία να βρεθώ σε ένα πάνελ ομιλητών για το Just Transition Platform, προσκεκλημένος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Επιτροπής Περιφερειακής Ανάπτυξης, μαζί με τον Γενικό Διευθυντή, τον Μάρκ Λεμέρ, έναν δήμαρχο από τον Μπάερ, από την Πολωνία, που έχει πετυχημένες πρακτικές μετάβασης, τον Ευρωβουλευτή των Πρατίνων, τον Μάρκ, και επίσης από το Bankwatch την Μυροσλάβα, την υπεύθυνη επικοινωνίας του Just Transition. Η ιδιαίτερη τιμητική πρόσκληση έδειξε τουλάχιστον σε μένα ότι σκέφτονται πάρα πολύ τη Δυτική Μακεδονία. Το γεγονός ότι ρωτήθηκα επανειλημμένα τι πιστεύω ως πολίτης, ως άνθρωπος της κοινωνίας των πολιτών, για το αν θα πρέπει να εφαρμοστεί ένα σχέδιο δίκαιης μετάβασης στη Δυτική Μακεδονία ή πρέπει να τη ξεχάσουμε και πρέπει να επιστρέψουμε στα παλιά καύσιμα και στα παλιά τερτύπια, να το πω έτσι απλά. Η απάντησή μου ήταν ότι όχι, πρέπει να πάμε μπροστά και πρέπει δυναμικά να εφαρμοστεί ένα σχέδιο, γιατί αυτή τη στιγμή
δεν υπάρχει δρόμος πίσω. Ο δρόμος πίσω μας έδειξε ότι υπάρχει ανεργία, υπάρχει υπανάπτυξη, δεν υπάρχει προοπτική. Οπότε μόνο μπροστά μπορούμε να προχωρήσουμε. Η αλήθεια είναι ότι και στη συνέχεια, σε συναντήσεις στην Επιτροπή των Περιφερειών, πρώτο μέλημα είναι να εφαρμοστεί ένα σχέδιο το οποίο θα είναι πιλότος και να το θέσω διαφορετικά. Έστω και αν είμαστε πειραματόζω, σε εμάς, ή έστω και αν πειραματιστούν, για να το θέσω καλύτερα, σε εμάς είναι απόκειτο το γεγονός της επιτυχίας ή όχι. Τα εργαλεία υπάρχουν εκεί έξω. Οι θεσμοί υπάρχουν εκεί έξω. Αν ζητηθούν τεκμηριωμένα και σωστά, νομίζω ότι θα πετύχουμε. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το μήνυμα. Δεν θα μπορέσω να μην σας ρωτήσω κλείνοντας και να σας ζητήσω ένα σχόλιο για τα αποτελέσματα των Ιταλικών εκλογών που έχουν προκαλέσει σεισμό, η αλήθεια είναι, σήμερα σε ολόκληρη την Ευρώπη, σε ολόκληρο τον κόσμο, ίσως. Τζόρτζα Μελόνι, μάλλον, πρωθυπουργός, πολύ κάνουν λόγο για την πρώτη ακροδεξιά κυβέρνηση στην Ιταλία μετά την εποχή του Μουσολίνη. Και βεβαίως, σύμφωνα και με τις μελέτες και τα πρώτα στοιχεία των εκλογικών αποτελεσμάτων στην Ιταλία και σε όλες τις περιφέρειες, φαίνεται ότι η νεολαία προτίμησε, στράφηκε σε ένα σημαντικό βαθμό στο κόμμα των αδερφών, τέλος πάντων, όπως λέγεται, της κυρίας Μελόνι. Σε αυτό το κομμάτι θα σας απαντήσω με την ιδιότητά μου ως διδάκτορας σε θέματα παγκοσμιοποίησης, διεθνών σχέσεων και αυτά. Και μάλλον δεν θα σας απαντήσω καθόλου σαν πολίτης, θα σας απαντήσω. Αυτό που χρειάζεται είναι να κατανοήσουμε ότι το σπίτι μας είναι η Ευρώπη. Είναι βασικό. Το γεγονός ότι υπάρχει μια στροφή γενικά στην Ευρώπη σε ακροδεξιές πολιτικές ή, εν πάση περιπτώσει, σε υποστήριξη ακραίων κομμάτων, είναι όντως ανησυχητικό. Από την άλλη όμως, πρέπει να δούμε και τις εναλλακτικές. Η εναλλακτική είναι πολύ καλύτερη από αυτό που ψηφίστηκε προφανώς στην Ιταλία. Το δεύτερο το γεγονός και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι ο λαϊκισμός δεν έχει τελειώσει στην Ευρώπη. Ο λαϊκισμός με την έννοια των υποσχέσεων, οι οποίες δεν πρόκειται να υλοποιηθούν ποτέ. Τα ζήσαμε και εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχει και αυτό το γεγονός. Είναι ξεκάθαρο ότι ζήσαμε τέτοιες καταστάσεις σε μεγάλο βαθμό από όλους. Από όλο το φάσμα του λεγόμενου δημοκρατικού τόξου. Οπότε η ευθύνη όμως από την άλλη πλευρά δεν είναι μόνο μέρος σε ένα κράτος, σε κάποιους πολίτες ενός κράτους ή σε μια χώρα. Από τη στιγμή που υπάρχεις σε μια ευρωπαϊκή οικογένεια και ζεις, πρέπει να γίνει αντιληπτό, και αναφέρομαι στους βόρειες, στις βόρειες χώρες, ότι δεν θα πρέπει να εφαρμόζεις τις ίδιες πολιτικές οι οποίες εφαρμόζονται στο Βορρά και στο Νότο. Γιατί με μια μικρή διαφοροποίηση, κυρίως για τις χώρες της Ισπανίας και της Πορτογαλίας, στα ζητήματα της ενέργειας, είχαμε τελείως διαφορετικά αποτελέσματα. Με την αποσύνδεση από το φυσικό αέριο. Αυτό ακριβώς. Από εκεί και πέρα θα πρέπει όλοι να είναι προσεκτικοί στην Ευρώπη όταν αναφέρονται σε δηλώσεις που αφορούν την πολιτική ή τα ζητήματα πολιτικής. Και τέλος, είναι ένα γενικό φαινόμενο της παγκοσμιοποίησης αυτό. Δηλαδή, αμέσως, όσοι αναφέραν ότι πέφτουμε έξω αυτή τη στιγμή από την... βγαίνουμε από την περίοδο της παγκοσμιοποίησης, αλλάζει το κατεστημένο, αλλάζουν τα κεκτημένα, μένουν παντελώς... αναφέρονται σε παντελώς ανύπαρκτα επιχειρήματα, καθότι βλέπουμε τα γεγονότα που οδηγούν τη Ρωσία, βλέπουμε ποιος οδηγεί την παγκόσμια οικονομία και βλέπουμε πώς οδηγείται η παγκόσμια πολιτική. Οπότε ζούμε σε ένα ισχυρό, στέρεο σπίτι την Ευρώπη, το οποίο πρέπει να διαφυλάξουμε πάση θυσία. Αυτό είναι. Κλείνοντας, ραντεβού στη Φλόρινα, κύριε Φιλιππίδη, έτσι, να το θυμίσουμε. Τριήμερο, 7-8-9 Οκτωβρίου. Βεβαίως. Σας περιμένουμε όλους και να παρακολουθήσετε τις εργασίες. Θα είναι εξαιρετικά τα αποτελέσματα και εξαιρετικά χρήσιμα για το σύνολο της Δυτικής Μακεδονίας, για τους ανθρώπους και για τους νέους μας. Καλή επιτυχία, κύριε Φιλιππίδη. Καλά να είμαστε. Το Top Channel θα είναι εκεί. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.